υποχωρήσει, Όχι. Δεν λέει να υποχωρήσει ακόμα, Όχι, Ξεκομπλαρισμένη είναι, έτσι. Είναι ξεκομπλαρισμένη. Μέσα να κατέβει και θα πάμε μέσα, μάλλον θα έχει φράξει το ψυγείο τώρα, έτσι όπως είναι η κατάσταση. Με άλατα. Πάμε σιγά σιγά λοιπόν μέσα. Πάμε μέσα σιγά σιγά. Πάμε, ναι. Πού θα το πάμε? Είναι απέναντι από το Λάγιο. Θα είμαι και εγώ εδώ, εντάξει, θα το δεις. Πάμε σιγά σιγά προς τα πάνω και προς την κλίστα της Τσιμεντένια. Ξέρεις που είναι η κλίστα της Τσιμεντένια? Ναι, από πάνω. Ε? Κάτσε, να το δω.